Καλημέρα. Εδώ σήμερα ήρθαμε στην παραλία. Βλέπεις, ο καιρός είναι λίγο περίεργο. Αλλά εμείς κάναμε μπάνιο όλο το χειμώνα. Τώρα θα κολλήσουμε. Η θάλασσα είναι λάδι σήμερα, πισίνα. Πάμε να απολαύσουμε για την πισίνα μας σήμερα. Και ο Θεός βοηθός. Εδώ κοιτάξτε έναν άνθρωπο. Έλα Αντώνη, τι κάνεις? Τρως ρε. Και εσύ. Δεν τρώνε ψωμιά οι άνθρωποι. Δεν κάνει να τρώμε ψωμιά. Δεν κάνει. Στην παραλία. Πάμε. Δεν ψεύδουν εδώ τα παιδιά. Όπως το λέω κάθε μέρα, αυτοί με προσέχουν πάρα πολύ. Εδώ σας έχω και μια βάρκα, ωραία βαρκούλα. Άμα δεν να σας πάω καμιά βόλτα. Τώρα πάμε να βοτήξουμε. Κοιτάξτε. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, μιλάμε, κοιτάξτε.